Πίπη, έλα να σε δώσω κάτι. Άμα δεν έφαγες χελομάρα, κύριε Στενέ, δεν εξεύρεις τίποτα. Όταν δεν έχεις υπηρέτρια καθώς πρέπει, έχεις δεμένα τα χέρια. Έλα το τρελόπεδο. Γιατί είσαι άταυτος, γιατί δεν είσαι φρόνιμος. Ωχ, τι άσχημο πρόσωπο. Από μια γλώσσα. Θα την κόψει ο παπάς με το ψαλίδι. Τα καλά παιδιά, Πίπη, δεν βγάζουν τη γλώσσα τους. Και εσύ είσαι καλό παιδί. Μπράβο. Τώρα σ' αγαπώ. Εσύ μ' αγαπάς. Μ' αγαπάς. Όχι. Γιατί? Έτσι θέλω. Ποιον αγαπάς από όλους πιο πολύ, για πες μου ποιον. Εκείνον που αγαπάει και η Μαρίκα. Μπαμπα και νεότερη εδίσδια τελευταίου ταχυδρομείου. Έπειτα με αυτόν ποιον αγαπάς. Εκείνον που αγαπάει η Κατίνα. Είναι καλύτερος της Μαρίκας. Μου δίνει και κουφέτα. Της Κατίνας δεν σου δίνει. Όχι. Αυτός είναι κακός. Με φοβερίζει με το σπαθί του. Στρατιωτικός δεν είναι αυτός. Ναι, ναι. Μπράβο, μπράβο. Να είσαι έφτακτος. Να είσαι καλό παιδί. Για να σου πω, ξέρεις κανένα τραγουδάκι. Ξέρω ένα ποιηματάκι. Πες το μας να τα ακούσουμε όλοι εδώ. Δώσε μου μια πεντάρα. Έλα, να, κάτσε. Πάρε μια δεκάρα. Τώρα το λέω. Πες το να τα ακούσουμε. Εγώ σαν μεγαλώσω θα γίνω δυνατός. Θα δέρνω τους εχθρούς μου, θα είμαι αρχηγός. Θα γίνεται μονάχα αυτό που θέλω εγώ. Εγώ θα διορίζω και τον πρωθυπουργό. Θα έχω και φουστανέλα, θα είμαι σωστός στολιάς. Και πάντοτε θα λέω ήταν η επιτάση. Μπράβο. Λοιπόν, πες τώρα χαιρέτα του κυρία. Το κύριο. Πες και καληνύχτα. Καληνύχτα. Αγαπάτε τα μικρά, κύριε Νίκο. Τα αγαπάω, Δεσποινής, τρελαίνομαι για τα μικρά. Τη βλέπεσαι και τη βρώμα του ερήχθηκε με τα μούτρα. Αν δεν τη βλέπω, αλλάζει σε μένα και εγώ θα τη διορθώσω. Πάμε κοντά να μην τους αφήσουμε να μιλήσουν. Α, με συγχωρείτε, εκ του τρόπου με τον οποίο την εδέχτεται, νόμιζα πως έρχεται από ταξίδι. Το έκτιμο μη στην οικογένεια. Είμαι τα πολύ αγαπημένοι συγγενείς. Ο ένας θυσιάζεται για τον άλλον. Είναι στενή συγγενή σας η Πρόσω. Είναι κόρη της πρώτης μου εξαδέλφης. Πολύ ωραία νέα. Καλύτερα σέρβε αυτή η μορφιά. Αυτή της έφαγε το κεφάλι. Γιατί? Γιατί λέγει. Όμορφα βλέπετε το κορίτσι. Το πολύ όρκησα μικρή και μεγάλη. Αλλά τα ξεπάνω, τα ξεκάτω, συνομοκοντόρος, Κατίνα. Ορίστε μαμά. Πώς το λέγανε αυτόνα. Ποιον? Τον από αυτόνα μωρέ της Πρόσως. Α, το Μιχαλάκι. Το Μιχαλάκι. Το ξελογιάζει λοιπόν το κορίτσι. Σώπα καλέ μαμά. Το ξελογιάζει, ένδεση σκρίμη. Τι πιστεύετε, εγώ τα ξέρω όλα. Τι ας είναι και ξαδέρφη μου, εγώ θα το υπώ. Και στείλε γράμμα με την εφηρέτρια και τρέξα από εδώ και τρέξα από εκεί και στα μαγαζιά και στην έκθεση. Και η μητέρα της έκανε τόχο πως δεν ήξερε τίποτα. Τελογραφίες και δώρα και πάνω κάτω στο νέο και παλιοπάλιρο της στην Κυφυσιά. Και κάθε βράδυ ξημερώνοντα κάτω από τη σκάτα. Τι με κάνεις νόημα, καλέ μαμά, λέω πως με στο ζητούμενο και εμείς κρυφό καμάρι. Αν δεν θέλουν να γίνεται λόγος, δεν φέρονται έτσι και μάλιστα σε αυτό το βαθμό. Ξαδέρφη μου είναι υποφέρω. Α, το δεν πέρα χωρίς. Αλλά να φέρονται έτσι σε αυτό το βαθμό, με συγχωρείτε. Πρόσω, μισάκι μου, καλή μου. Παναγία μου γλώσσα καθαρά. Ως προς αυτό, κυρία μου, εγώ δεν αδικώ την κοπέλα. Όλο τάνικο το έχουν οι γονείς. Ξαδερφός μου και φαγωτός. Καλός άνθρωπος, καλή γυναίκα και ξαδέρφη μου, αλλά παιδιά δεν ήξεραν να θρέψουν. Να, τις βλέπετε τις δικές μου. Καθόμαστε να τις σεμνότερα κορίτσια. Το πιάνο τους, το βιβλίο τους από το πρωί μέχρι το βράδυ. Αλλά για ρώτα και εμένα που στέκουν σαν κέρονος πάνω από το κεφάλι τους. Και έχουν και ένα πατέρα. Θηρίο μονάχο. Εάν πατήσει αυτό στο πόδι του, πάει τελείωσε. Θέλεις εδώ, δεν μπορεί να έχει κανείς. Ο πατέρας είναι ο κύριος και ο εξουσιαστής. Έτσι να τρέχουν τα παιδιά. Όχι λέει. Αλήθεια, το παν είναι η καλή ανατροφή. Εννοείται. Τι λόγος. Εγώ όλη μου την προσοχή σε αυτό το κατέβαλα. Να διδάξω τα παιδιά μου ανατροφή και νοικοκυριό. Ευχαριστώ, δεν έχω διάλογο διάθεση. Ευχαριστώ πολύ. Α, όχι, όχι, θα πάρετε ένα γλυκό. Ο καφές είναι και φρέσκος. Μα σας είπα, θα πάρω τίποτε.
διόλου διάθεσή. Είδες τώρα που ήρθες και με είπες αυτά τα λόγια και κάνεις το εξωμιαρισμένη. Μα τι φταίω εγώ, κύριε. Άσε να μη σου κάνει γέννητα. Καλοπνικό μην στεναχωριέστε. Ακούσε και απροσεξία. Αν δεν το τιμωρήσω εγώ αυστράβριο. Σας παρακαλώ κύριε Νερολέ, μην το συνεριστείτε. Μικρό παιδάκι ήτανε, ακουσίως ενέργησε. Τι λέει να μην το συνεριστώ. Ακούσε εκεί. Αύριο του λέω εγώ πόσα πίδια πάει ο Σάκος, κατάλαβες. Ευτυχώς θεία μου, δεσποινίδες σας εκαθάρισαν τους ρήπους των ανομιών ημών. Ευχαριστώ, είστε πολύ καλοί, ευχαριστώ πολύ. Τίποτε. Σας παρακαλώ δεσποινίδες, δεχτείτε και τα δικά μου συγχαρητήρια. Κάτι κομματίτο. Καθίστε κύριε Στενού, καθίστε, θα σε γνώρισει εντός όλοι μου, καθίστε, καθίστε. Ευχαριστώ κόρη μου, η ώρα είναι περασμένη, θα φύγουμε. Ναι, είναι αργά, πρέπει να πηγαίνουμε. Πώς, πώς. Τόσο νωρίς, ακόμα δεν είναι 10. Δεν θα μας το κάνετε αυτό κύριε, δεν θα μας το κάνετε. Τότε θα πω και ότι σας δυσαρεστημένοι. Κατάλαβες. Μα πείτε κάτι. Όχι, όχι. Δεν είναι αυτό, μας παρεξηγείτε, αλλά να... Αλλά πάλι δεν είναι η ώρα και ο θείος εκείνα πολύ πρωί. Δεν είναι λόγος και αυτός, κύριε Νίκο. Αν δεν μας σκοτώνεις καλύτερα παρά να μου κάνετε εμένα ένα τέτοιο πράγμα. Τι πράγμα κάνει, τι είναι, τι τρέχει. Να, ζητώ να φύγουν. Να φύγουν, λέει. Πας σε καλό σας. Άρχισε και απαλήθεια, αδελφέ. Καθίστε κάτω. Καθίστε, κύριε Στενού. Εγώ πέρα σας ψήσουν άλλο καφέ. Πώς σας αφήσω να φύγετε έτσι ταραγμένοι. Αλλά πατάστε, κύριε μου, δεν είμαι καθόλου ταραγμένη. Το πράγμα δεν είναι τόσο σπουδαίο να στάνε με ταράξει. Αφήστε κάτω το καπέλο κύριε Στενέ. Καθίστε κάτω κύριε Νίκο. Έλα, καθίστε. Θεία μου, ας μείνω μένω λίγο ακόμη. Ναι, μπράβο, κύριε. Καθίστε, καθίστε, κύριε Στενού μου. Κατίνα, πέστε κανένα τραγουδάκι με τη Φρόσο. Όχι, όχι, να παίξετε ένα παιχνίδι για να παίξουμε να ξυπνήσουμε. Τι παιχνιδάκι σας αρέσει, κυρία Στενού? Την Μπερλίνα, να παίξουμε την Μπερλίνα. Είναι όλο παιχνίδι. Ναι. Σας αρέσει η Μπερλίνα, κύριε Νίκο? Αναλόγως της Μπερλίνας δεσποσύνη. Και ποιος θα γίνει η Μπερλίνα? Μου φαίνεται ότι όλοι γινήκαμε. Γίνεστε, κύριε Νίκο, γίνεστε. Προς χάρη σας δεσποινής, ευχαρίστως. Πάμε να σκεφτούμε. Πάμε. Μα κύριε Νερούλε, μην επενέξεις από αυτού του αντικειμένου. Με λυπείτε, σας βεβαιώ πολύ. Μπα, μα είναι λεσμονήσει αυτό κανείς, κύριε Στενού μου. Να σας φέρουμε σπίτι μας να διασκεδάσετε, κατάλαβες. Και εσείς να κατασυχιστείτε, να καταπικραθείτε εξαιτίας Δεν είναι αυτό μας. κύριε Νερό, μας παρεξηγείτε. Κύριε Νίκο, τι θα κάνετε? Τώρα, μπαμπά, μην του πεις τίποτε, καημένη, θα του κακοφανεί. Μη, θα στεναχωρηθεί, μη. Μην ακούτε τη λένια σας, κύριε Νίκο, όλα